τελείως όχι τηγανισμένα στο φούρνο ψημένα. Έχω φάει και άλλα μανιτάρια τα οποία είναι τελείως αμά, αλλά αυτά και έχουν seasoning, αλάτι και κάτι τέτοιο και λίγο λάδι, έχουν λάδι. Δεν ξέρω τι να πω. Δυστικά. Αλήθεια σας το λέω, κάθε μέρα κάνω μεγάλη προσπάθεια να μην φάω ένα τέτοιο ολόκληρο. Δεν νομίζω να ήμουν ποτέ δυσμένη σε κάτι άλλο. Μπορεί να ήμουν λίγο στο κίμτσι.